Η Xiaomi βρίσκεται στην τρίτη θέση παγκοσμίως και όχι άδικα. Με έτος ίδρυσης το 2010, δηλαδή μόλις 6 χρόνια παρουσία στην αγορά, έχει καταφέρει να είναι το απόλυτο παράδειγμα του success plan. Δεν θα ευλογήσουμε άλλο τα γένια της εταιρείας, μιας και ο καλύτερος κριτής είναι ο χρόνος. Εμείς είμαστε εδώ για να μιλήσουμε για το Note 3. Στην αγορά διατίθεται σε δύο εκδόσεις. Η πρώτη έχει 2 GB μνήμης RAM και 16 GB αποθηκευτικού χώρου και η δεύτερη 3 GB και 32 GB αντίστοιχα. Από τη στιγμή που η συσκευή βγει από το κουτί, έχεις άμεσα την αίσθηση μιας προσεγμένης συσκευής με full metal body, ιδιαίτερα στην Gold έκδοσή του. Περιφερειακά συναντάμε το Power Button, την αυξομοίωση του ήχου και το Hybrid Dual SIM Slot. Η ελαφριά matte εμφάνιση δεν είναι επιρρεπής στις ταχτυλιές και σε συνδυασμό με το όμορφο φινίρισμα στις άκρες προσδίδει ένα κύρος. Στο πίσω μέρος βρίσκουμε την κάμερα των 13 MP, το ενσωματωμένο Dual Flash LED και τον αισθητήρα δαχτυλικών αποτυπωμάτων. Η 5,5 inches Full HD IPS οθόνη συνοδεύεται από την εμπρόστια κάμερα των 5 MP. Αν και η οθόνη έχει προστατευτική επίστρωση για τις ρατσουνιές, δεν αναφέρεται πουθενά μέσα στα manual του κινητού. Στα τεχνικά χαρακτηριστικά, το κινητό είναι εφοδιασμένο με τον Cortex A53, 8πύρινο, χρονισμένο στα 2 GHz, ενώ φοράει το chip της MediaTek Helio X10. Η μπαταρία είναι 4.000 mAh, αρκούντος ικανοποιητική αφού σε απλή χρήση κρατάει 2 ημέρες, ενώ φοράει Android Lollipop 5.1 με MIUI 7. Τέλος, κάνοντας unbox, συναντάμε πρώτα τη συσκευή, ένα φάκελο με τα user manual και το SIM ejector, ένα USB διασύνδεσης και φόρτισης και προς μεγάλη μας απογοήτευση έναν φορτιστή που δεν είναι ευρωπαϊκών προδιαγραφών. Εμείς δοκιμάσαμε το MIUI Note 3 και η αίσθηση που μας άφησε ήταν θετική. Περιμένουμε τα σχόλιά σας και μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας.